Χαίρετε. Τι είναι η δίοδος? Για να γίνει κατανοητό θα παραλληλήσουμε το ηλεκτρικό κύκλωμα με το υδραυλικό. Έτσι λοιπόν, μια δίοδος αντίστοιχα στο υδραυλικό κύκλωμα είναι μια βαλβίδα αντεπιστροφής. Δηλαδή επιτρέπει τη ροή προς τη μία κατεύθυνση, αλλά όχι προς την αντίθετη. Τόσο απλά. Οι κατασκευαστές όταν παράγουν έναν κωδικό διόδου, όπως και οποιοδήποτε άλλο ημιαγωγό, φροντίζουν να το συνοδεύουν με ένα data sheet, δηλαδή ένα φύλλο πληροφοριών σχετικό με τα χαρακτηριστικά της διόδου. Ας ρίξουμε μια ματιά σε αυτά τα χαρακτηριστικά. Εδώ έχουμε ένα data sheet με τα χαρακτηριστικά μιας πολύ διαδεδομένης διόδου της NNI4007. Στον πρώτο πίνακα η παράμετρος IF είναι η αντοχή αυτής της υποθετικής βαλβίδας στην ταχύτητα συνεχόμενης ροής του νερού. Αν η ροή είναι μεγαλύτερη από αυτό το όριο συνεχόμενα, η βαλβίδα κινδυνεύει από μόνιμη βλάβη. Για τη συγκεκριμένη δίοδο η μέγιστη ένταση είναι 1 αμπέρ. Η παράμετρος VRRM είναι αντίστοιχα η αντοχή του κλαπέ της βαλβίδας σε πίεση όταν το νερό προσπαθεί να γυρίσει ανάστροφα. Στη δική μας δίοδο που είναι η 4007, η τάση αντοχής είναι τα 1000 βολτ. Η παράμετρος IFSM είναι ό,τι και η IF, αλλά για πολύ σύντομο διάστημα, μόλις 8 χιλιοστά του δευτερολέπτου. Αν το διάστημα είναι τόσο σύντομο, βλέπουμε πως η αντοχή αυξάνεται κατά 30 φορές. Δεν αποκλείεται στο μέλλον τα data sheet να γίνουν ενεργά με ενσωματωμένο υπολογιστή και ίσως να συνδέονται και με το σχεδιαστικό μας, κάνοντας αυτόματα debugging του ηλεκτρονικού κυκλώματος. Θα πρέπει να σημειωθεί πως αυτή η λεπτομερής πληροφόρηση παρέχεται από τις δυτικές εταιρείες κατασκευής ηλεκτρονικού υλικού. Δυστυχώς δεν συμβαίνει το ίδιο από τις κινέζικες εταιρείες, όπου οι πληροφορίες είναι πιο λακωνικές και πιο πρόχειρες. Ας πούμε τώρα ορισμένα πράγματα για την ποικιλία στον κόσμο των διόδων. Υλικά κατασκευής. Οι δίωδοι αποτελούνται από 3 μέρη. Το περίβλημα, τον ημιαγωγό και τα σημεία σύνδεσης. Το περίβλημα μπορεί να είναι από θερμοπλαστικό, κεραμικό, γυαλί ή μέταλλο. Το θερμοπλαστικό είναι το πιο διαδεδομένο υλικό. Είναι οικονομικό αλλά αξιόπιστο. Το κεραμικό χρησιμοποιείται σε ελαφρά ισχυρότερη ισχύ και αντέχει σε υψηλότερη θερμοκρασία. Το γυαλί είναι ένα αμετάβλητο υλικό που χρησιμοποιείται σε διόδους σημάτων, αλλά και σε διόδους Zener που θα μιλήσουμε αργότερα. Οι δίωδοι είναι μεταλλικές όταν είναι εξαιρετικά υψηλής ισχύως, αφού το μέταλλο, που συνήθως είναι χαλκός, έχει εξαιρετικές θερμικές ιδιότητες και στην αντοχή και στην απαγωγή. Ο ημιαγωγός μπορεί να είναι από πυρίτιο, γερμάνιο ή σελήνιο. Το πυρίτιο είναι το πιο διαδεδομένο υλικό. Είναι πολύ οικονομικό αφού προέρχεται από άμμο και αντέχει σε υψηλότερη τάση από άλλα υλικά. Το γερμάνιο έχει το πλεονέκτημα να λειτουργεί από πολύ χαμηλή τάση, περίπου τη μισή από αυτή του πυριτίου. Οι ανορθωτές σεληνίου συναντώνται πια σπάνια, αφού έχουν παραμεριστεί από τις διόδους πυριτίου. Θα αναφερθώ και στις διόδους λιχνιών κενού, αν και πια είναι ένα μουσιακό είδος, αφού υστερούν σε πολλούς παραμέτρους και επιπλέον η κάθοδός τους πρέπει να διατηρείται ζεστή για να λειτουργήσουν. Για τα σημεία σύνδεσης χρησιμοποιείται χαλκός ή κράμα χαλκού. Ο χαλκός είναι πολύ καλός αγωγός του ρεύματος, αλλά και της θερμότητας, βοηθώντας έτσι στην αποβολή υπερβολικής θερμότητας προς το υπόλοιπο κύκλωμα. Ο χαλκός επίσης δίνει τη δυνατότητα συγκόλλησης, που άλλη καλή αγωγή του ρεύματος, όπως το αλουμίνιο, δεν την προσφέρει. Η συγκόλληση είναι μόνο ένας από τους τρόπους σύνδεσης. Υπάρχουν δίωδοι τύπου βίδας, με σκοπό να βιδώσουν σε ψύχτρα και να αποβάλουν θερμότητα. Υπάρχουν πρεσαριστές διόδοι, δίωδοι σε μορφή module και δίωδοι hockey pack, που λέγονται έτσι επειδή μοιάζουν με το δίσκο του hockey και εγκλωβίζονται μεταξύ δύο ψυχτρών. Είδη διόδων. Υπάρχουν οι εξής. Κλασικές δίωδοι αποτελούνται από ένα στοιχείο ημιαγωγού π και ένα νι. Είναι κατάλληλοι για τις περισσότερες εφαρμογές. Δίωδοι Zener. Φανταστείτε μια κλασική βαλβίδα αντεπιστροφής που κατά την αντίστροφη φορά γίνεται βαλβίδα ασφαλείας. Δηλαδή ανοίγει όταν η πίεση υπερβεί κάποιο όριο και έτσι δεν την αφήνει να ανέβει ψηλότερα. Κάθε τύπος Zener έχει τη δική του προκαθορισμένη τάση και υπάρχουν τουλάχιστον 50 διαφορετικές διαβαθμίσεις. Δίωδοι Schottky αποτελούνται από έναν ημιαγωγό τύπου νι ή π και η άλλη μεριά αντί για ημιαγωγό έχει μέταλλο.
Μπορεί να λειτουργήσει από πολύ χαμηλή τάση και αυτό την κάνει κατάλληλη σε εφαρμογές υψηλής ταχύτητας. LED. Ναι, και αυτές είναι δίωδοι. Τα αρχικά τους σημαίνουν Light Emitting Diode, δηλαδή δίωδος που εκπέμπει φως. Αποτελείται από δύο μεταλλικά ηλεκτρόδια, την άνοδο και την κάθοδο, λειτουργεί κανονικά, όπως μία δίωδος, δηλαδή το ρεύμα περνά μόνο κατά την ορθή φορά, κατά την οποία εκπέμπει και φως. Δίωδος Varicap. Δεν είναι ακριβώς δίωδος, τουλάχιστον δεν χρησιμοποιείται ως τέτοια. Είναι ημιαγωγός όπως η δίωδος, αλλά χρησιμοποιείται για την ιδιότητά του να μεταβάλει την χωρητικότητά του ανάλογα με την τάση στα άκρα του. Χρησιμοποιείται στη ραδιοφωνία. Φωτοδίωδος. Είναι ένα εξάρτημα που ανάλογα την πόλωση περιορίζει ή γεννά ρεύμα από το φως. Μπορεί να κατασκευαστεί από διάφορα υλικά, που το καθένα είναι ευαίσθητο σε διαφορετικό φάσμα φωτός και μπορεί να φτάσει ακόμα και στο υπέρυθρο. Tunnel δίωδος. Έχει παραμεριστεί πια από την τεχνολογία MOSFET. Έχει μια κάπως παράδοξη λειτουργία που βασίζεται στο κβαντικό φαινόμενο. Αν θέλαμε να την παρομοιάσουμε με βαλβίδα αντεπιστροφής στο υδραυλικό κύκλωμα, φανταστείτε μια βαλβίδα που κατά την ανάστροφη φορά έχει κάποια μικρή διαρροή και κατά την ορθή ανοίγει από το 0 όπως μια βαλβίδα κλαπέ. Στη συνέχεια όμως, μετά από κάποια πίεση αρχίζει να κλείνει και σε μια ακόμα μεγαλύτερη ξανανοίγει. Δεν αντέχει ούτε υψηλό ρεύμα ούτε υψηλή τάση και συνεπώς είναι φτιαγμένη μόνο για χαμηλή ισχύ. Στα θετικά είναι η τρομερά υψηλή ταχύτητά της που φτάνει στο μικροκυματικό φάσμα και η τάση λειτουργίας που ξεκινά από το 0, κάτι ακατόρθωτο από οποιαδήποτε άλλη δίωδο. Diac. Ναι, και αυτό είναι δίωδος. Τα αρχικά σημαίνουν Diode of Alternating Current, δηλαδή δίωδος εναλλασσομένου ρεύματος. Φανταστείτε μια βαλβίδα που ανοίγει το κλαπέ της και από τις δύο μεριές, ενώ όταν βρίσκεται στο κέντρο, δηλαδή κλειστό, συγκρατείται από έναν μαγνήτη. Όταν η διαφορά πίεσης ανάμεσα στις δύο μεριές υπερνικήσει τη δύναμη του μαγνήτη, τότε το κλαπέ ανοίγει και δεν ξανακλίνει μέχρι να μηδενιστεί η διαφορά πίεσης. Διατάξεις διόδων. Τουλάχιστον για τις κλασικές διόδους μπορεί σε μόλις ένα εξάρτημα να υπάρχουν περισσότερες από μία διόδους. Διπλοδίωδος. Διαθέτει δύο διόδους και συνήθως έχει τρία άκρα. Το ένα από αυτά μοιράζεται την άνοδο ή την κάθοδο και των δύο διόδων. Πλήρης ανορθωτική γέφυρα ή γέφυρα Wheatstone. Έχει 4 άκρα και 4 διόδους. Τα δύο άκρα είναι η είσοδος και τα άλλα δύο η έξοδος. Οι δίωδοι είναι συνδεσμολογημένες έτσι που όποια πολικότητα και να εφαρμοστεί στην είσοδο, στην έξοδο η πολικότητα παραμένει πάντα η ίδια. Χρησιμεύει όταν θέλουμε να μετατρέψουμε το εναλλασσόμενο ρεύμα σε συνεχές. Τριφασική ανορθωτική γέφυρα. Είναι ότι και η πλήρης ανορθωτική γέφυρα απλά λαμβάνει τριφασικό ρεύμα. Έχει 3 άκρα εισόδου, 2 εξόδου και 6 διόδους. Συστοιχίες διόδων. Όταν οι κατασκευαστές επιθυμούν να μειώσουν τον αριθμό των εξαρτημάτων σε μια πλακέτα, για να γίνει απλούστερη και οικονομικότερη η συναρμολόγησή της, υπάρχουν εξαρτήματα που διαθέτουν τον κατάλληλο αριθμό διόδων, αλλά και συνδεσμολογίας που ενδέχεται να βολεύει τον κατασκευαστή. Ενσωματωμένες δίωδοι. Υπάρχουν εξαρτήματα που για να πραγματοποιήσουν το σχεδιασμό τους απαιτούν μία ή περισσότερες διόδους. Τα MOSFET, τα IGBT και οι οδηγοί ρελέ έχουν μέσα τους προστατευτικές διόδους. Τα περισσότερα ολοκληρωμένα κυκλώματα έχουν πάντα και έναν αριθμό διόδων. Διαφορετικά δεν θα μπορούσαν να λειτουργήσουν. Εφαρμογές. Η χρήση των διόδων είναι τόσο ευρεία που είναι αδύνατο να καλυφθούν όλες οι περιπτώσεις και έτσι θα αναφερθώ μόνο ονομαστικά. Μόνη ανόρθωση, διπλή ανόρθωση, πλήρης ανόρθωση, τριφασική ανόρθωση, προστασία από ανάποδη πολικότητα, προστασία από υπηρεύματα ποινίων, στην ανάδραση, τη φόραση, τη διαμόρφωση, τους αυτοματισμούς, τη σταθεροποίηση, στα κυκλώματα dimmer, στο φωτισμό, αλλά και στην ανίχνευση φωτός, στα φωτοβολταϊκά, στην τεχνολογία laser και συνεπώς σε όλα τα οπτικά μέσα αποθήκευσης και στις οθόνες. Αυτά από μένα για μόλις ένα εξάρτημα. Αν θέλετε να προσθέσετε κάτι, παρακαλώ στα σχόλια. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση.